Γεια σας φίλες και φίλοι μου. Η δημιουργία αυτογνωσίας είναι η βάση μιας ποιοτικής διαβίωσης. Όταν αναγνωρίσουμε το ποιοι πραγματικά είμαστε, τότε κάθε αγωνία και κάθε φόβος εξανεμίζεται. Η χειρότερη κόλαση που ζει κανείς είναι η άγνοια της εσωτερικής του δύναμης. Φτάνοντας στο επίπεδο της πνευματικής φώτισης, κατανοούμε απόλυτα πως είμαστε ένα αλληλένδετο κομμάτι της συνολικής συμπαντικής ενεργειακής οντότητας, ένα παντοδύναμο και αιώνιο κομμάτι Θεού. Λίγοι άνθρωποι βρίσκονται στο πνευματικό αυτό επίπεδο της αυτογνωσίας. Οι περισσότεροι από εμάς πιστεύουν πως είναι θύμα της πολιτικής ηγεσίας ή του οικογενειακού τους περιβάλλοντος ή κάποιων άπλιστων πλουσίων της παγκόσμιας κοινότητας. Βιώνουν καθημερινά την αγωνία, την ανασφάλεια, το άγχος, το φόβο, με αποτέλεσμα να υλοποιούν οδυνηρές καταστάσεις στον εαυτό τους. Αποδίδουν τα πάντα στην κακή τους τύχη. Αγνοούν την αληθινή τους οντότητα. Βιώνουν ένα κακόμοιρο υποκατάστατο του εαυτού τους. Η διαπίστωση του ποιοι πραγματικά είμαστε δεν είναι κάτι το εύκολο. Κάποιοι πιστεύουν πως αυτό που μας αντιπροσωπεύει είναι το μυαλό μας. Δυστυχώς όμως δεν υπάρχει καμία συνοχή στις δεκάδες χιλιάδες ασυνάρτητες και πολλές φορές μεταβαλλόμενες σκέψεις που κατακλείζουν το μυαλό καθημερινά, επηρεαζόμενες από τις συνθήκες διαβίωσής μας. Άλλοι πάλι, για να βρουν μια λογική απάντηση, ανατρέχουν στην ταυτότητά τους ή στο επάγγελμά τους. Στην πραγματικότητα όμως γνωρίζουν καλά και οι ίδιοι πως γεννήθηκαν χωρίς όνομα και χωρίς επάγγελμα. Πολλοί θαρρούν πως είναι τα συναισθήματά τους και το πώς νιώθουν. Τα συναισθήματα όμως είναι αποτέλεσμα των σκέψεών μας, οπότε και αυτά είναι μεταβαλλόμενα. Οι περισσότεροι άνθρωποι πιστεύουν πως είναι αυτό που δείχνει ο καθρέφτης τους, δηλαδή τα κύτταρά τους. Η επιστήμη όμως της βιολογίας επιβεβαιώνει πως τα κύτταρά μας αλλάζουν συνεχώς και κάθε 7 χρόνια έχουμε ένα τελείως καινούριο σώμα σε σχέση με την προηγούμενη 7 ετία. Η ερώτηση συνεχίζει να παραμένει. Ποιοι πραγματικά είμαστε? Η επιστήμη της φυσικής εξηγεί πως μέσα σε κάθε τι γύρω μας υπάρχει ενέργεια. Η ενέργεια δίνει την κίνηση, τη ζωή. Η ενέργεια αυτή δεν καταστρέφεται ποτέ. Μπορεί να αλλάξει μορφή, αλλά δεν καταστρέφεται. Για παράδειγμα, προσπαθώντας να διασπάσω τα μόρια του νερού, το μόνο που μπορώ να πετύχω είναι να το αναγκάσω να αλλάξει μορφή, να γίνει υδατμός, να αλλάξει διάσταση. Κάθε ενεργειακή οντότητα έχει τη δική της διάσταση και τη δική της συχνότητα. Η ανθρώπινη ενεργειακή οντότητα έχει την υψηλότερη συχνότητα και προφανώς την υψηλότερη διάνοια. Μπορεί να δημιουργήσει τα πάντα. Ο νους της ψυχής και το μυαλό είναι δύο διαφορετικά πράγματα. Για παράδειγμα, αυτή τη στιγμή που με παρακολουθείτε, ο εγκέφαλός σας βρίσκεται εστιασμένος σε μένα, ενώ τα όργανα του σώματός σας δουλεύουν κανονικά. Καθοδηγούνται από το νου της ενεργειακής σας οντότητας, από το νου της ψυχής. Το μυαλό παραπλανεί, η ψυχή ποτέ. Η ψυχή ζει αιώνια, όχι όμως και το μυαλό. Το μυαλό μας αποτελείται από αναλώσιμα κύτταρα. Δεν μας ακολουθεί στην αιωνιότητα. Μας καθοδηγεί όσο βρισκόμαστε μέσα στο υλικό μας σώμα. Μας βοηθά με τις ψευδαισθήσεις και την παραπληροφόρησή του να κάνουμε εμπειρία την ύψιστη οντότητά μας. Όλα έχουν τον Άγιο σκοπό τους. Ο Θεός τα πάντα εν σοφία επίησε. Άρα, καταλήγουμε στο συμπέρασμα πως είμαστε κάτι πολύ σπουδαιότερο από αυτό που δείχνει ο καθρέφτης μας. Είμαστε η ψυχή μας. Είμαστε η υψηλότερη συμπαντική ενεργειακή οντότητα. Είμαστε η αυτούσια δύναμη της δημιουργίας. Οτιδήποτε λιγότερο είναι ψευδαίσθηση του μυαλού μας. Αυτό που μας αντιπροσωπεύει στην αιωνιότητα είναι η ψυχή μας. Δημιουργώντας την απόλυτη αυτή πίστη στο υποσυνείδητό μας, βιώνουμε την απόλυτη γαλήνη και την ευτυχία. Άλλωστε, η φυσιολογική κατάσταση της ψυχής μας είναι η απόλυτη ευτυχία και η χαρά. Ο κύριος λόγος που πολλοί από εμάς χρησιμοποιούν ηρεμιστικές ουσίες νόμιμες και μη
δεν έχει καμιά σημασία, γίνεται με σκοπό να καταλαγιάσουμε τις λανθασμένες σκέψεις του μυαλού μας, ούτως ώστε όταν σιωπήσουμε το μπερδεμένο μας μυαλό, τότε αυτόματα βιώνουμε τη φυσιολογική ψυχική μας κατάσταση, την απόλυτη ευτυχία, την απόλυτη γαλήνη. Όλο το πρόβλημα λοιπόν πηγάζει μέσα από τον λάθος προγραμματισμό του μυαλού μας. Εναρμονίζοντας τον εγκέφαλό μας με την αλήθεια της ψυχής μας, βιώνουμε τη συμπαντική μας παντοδυναμία. Τόσο απλά. Η εναρμόνιση επιτυγχάνεται μέσα από προσωπική ευθύνη, παίρνοντας τη ζωή στα χέρια μας, προσέχοντας την πνευματική μας τροφή, κάνοντας συνειδητή επιλογή της κάθε πληροφορίας που καλοπροαίρετα προσπαθεί να μπει στο υποσυνείδητό μας. Οι πληροφορίες που επαναλαμβάνουμε στο μυαλό μας δημιουργούν τα πρότυπά μας. Το αποτέλεσμα της ποιότητας της ζωής μας είναι ακριβώς ανάλογο της ποιότητας των προτύπων μας. Ζούμε σε έναν τέλειο κόσμο Θεού πλημμυρισμένο από αρμονία. Κανείς δεν μπορεί να μας πειράξει χωρίς την άδειά μας. Δεν υπάρχουν θύτες και θύματα. Καθένας δημιουργεί το πεπρωμένο του μέσα από τα πρότυπα και τις σκέψεις του μυαλού του. Η εσωτερική γαλήνη είναι καθαρά προσωπική επιλογή, προσωπική υπόθεση. Καθένας που επιθυμεί πολύ να βιώνει την εσωτερική γαλήνη μπορεί να το πετύχει. Αυτό μας βεβαιώνει η Αγία Γραφή. Ζήτα, λέει, και θα λάβεις. Μάλιστα το Ινστιτούτο Ψυχής εξηγεί πως δεν χρειάζεται ούτε καν να το ζητήσουμε σε φθόγκους, αρκεί να το θέλουμε αρκετά. Τότε ο κατάλληλος δάσκαλος θα μπει στο δρόμο μας για να μας καθοδηγήσει. Αυτά για σήμερα, φίλες και φίλοι μου, και σας αφήνω με την ακόλουθη συμβουλή. Αν κάποιο πρόβλημα απειλεί την ευτυχία σας, φύγετε από το μυαλό σας. Εστιαστείτε μέσα στην εσωτερική σας δύναμη, στην ψυχή σας. Είστε μοναδικά, υπέροχα, παντοδύναμα, αυτούσια, καταπληκτικά, αιώνια και αναπόσπαστα κομμάτια του όλου, του ίδιου του Θεού. Γεια σας.